Minecraft Part 3, πάει στο μυαλό άλλο. Λοιπόν, ναι, και εδώ έχει XP. Τέλεια. Λοιπόν, εσύ τι μου δίνει. Όχι στο διάλογο. Λοιπόν, είμαστε στη σειρά μας στο Gym World ξανά και έχουμε εκεί το σπίτι μας και το αγαπημένο μαλλί μου. Το έχω φτιάξει εκεί. Λοιπόν, θα πάρω τώρα weapon. Όχι, έχω ήδη. Ξέρετε, και να δω λίγο τι θέλει αυτός. Γαμώ τους villager. Λοιπόν, τέλος πάντων. Είδα ότι έχουν ανεβεί. What? Πρέπει να χρησιμοποιήσω κάτι. Κάτι σωστό. Λοιπόν, εδώ που είναι οι villagers, πρέπει να γαμίσω. Λοιπόν, τι γίνεται ρε παιδιά εδώ. Εσύ την ιστρία τέτοια για αυτό τη μαλακία. Εγώ έχω ένα bow όμως και γίνεται να σας γαμίσω. Δεν σημάδευα εσένα. Αυτό το boost εκεί. Το boosty. Το boosty. Το boosty. Αν το μέτρα. HP. Λοιπόν, σκοτώσω αυτό το εκεί το boost. Δείτε. Πέσε! Στο διάλογο. Το μετράχει. Αντίγω! Το με... Τσα! Πιο ψηλά. Το πέτυχα. Εδώ έχει μπριτζόλες. Λόλα, γιατί κάνω μαλακές, τέλος πάντων. Τι να κάνω τώρα. Λοιπόν, θα βγάλω αυτά τα πράγματα από εδώ. Δεν ξέρω πώς. Τα καζάνια δεν ξέρω πώς. Σαν την τέμπλη και τις μαλακίες ξέρω. Απλά παίρνω ένα κουβά. Σκέτο. Και μάζευω νερό. Μάζεψε. Θα σπάω απλά. Τόσο απλό ρε φίλε. Λοιπόν ρε φιλαράκι μου τώρα θα φτιάξω ένα φράκτη γύρω από το σπίτι μου. 3, 4, 5, 6, 7, 8, τι κάνω, ρε μάλακα είμαι άχρηστος. Λοιπόν, εδώ θα βάλω τα ποτά. Τα ποτάκια ρε, τα ποτάκια. Φράκτες. Εδώ για να μην μπαίνουν τα ζώα. Κολοκύθια. Λοιπόν, σπάσω αυτό εδώ. Μου σπάει κανένα. Όχι στην πόλη μου τέτοιες μαλαγίες. Λοιπόν, θέλω κανονικό χώμα. Γιατί έτσι γουστάρω villager. Θα βάλω και κήπο με λουλούδια. Ναι, καλή ιδέα. Γιατί να μην βάλω και ένα κήπο με λουλούδια. Λουλούδια. Όχι, περίμενε. Δεν είναι. Κόκκινο, κίτρινο. Κόκκινο, κίτρινο. Κόκκινο, κίτρινο. Αυτή είναι η σειρά των λιβιών. Κίτρινο. Κόκκινο. Εδώ δεν υπάρχει ζωή. Μόνο σε ένα σπίτι γαμιέται ένας άντρας. Γαμιέται ένας άντρας. Στα γνωστά καλά κέφια. Να το σπίτι μου. Ναι, σωστά. Γαμιέμαι. Λοιπόν, θέλω να βρω τη μάγισσα. Πού είναι αυτός ο villager. Ρε, τι συζητάνε ήθελα να μάθω. Τι κάνουνε, γαμιούνται, τι κάνουν. Θέλω να πιάσω άλλο. Λοιπόν, τώρα θέλω να κάνω άλλο. Λοιπόν, δημιουργία λόγου.
Θέλω άσπρο. Δεν θέλω αυτή την μπάλα. Θέλω άσπρο άλλο. Ναι, σε πιάσα. Ναι, άσπρο άλλο. Αρκεί. Αγάπησέ με ρε. Αγάπησέ με ρε καριόλι. Ρε πού στη γάμο το σπίτι σου. Αγάπησέ με. Αγάπησέ με. Δεν με τα λόγω. Δεν με μπαμπάς. Γαμώτο, είσαι κολόνο. Ναι, μ' αγάπησε. Τώρα δεν το χειρίζομαι. Πώς θα τον ονομάζω. Πώς κατεβαίνω. Πώς κατεβαίνω. Αλλά έτσι. Λοιπόν, θα το βάλω σε ελά. Πόσο τη σέλα εκεί. Στο διάλογο, άλλο μου. Λοιπόν. Έλα εδώ. Πώς θα τον ονομάσω. Θα πάρω ένα lead. Πού τα lead. Για να τον δέσω, να μην το χάσω. Αυτό το μπαλάκι να άλλο. Έλα εδώ, άλογο. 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 Άρα πες στο σπίτι. Σκάρασα κι εγώ από το σπίτι, κάπου εδώ δεν είναι. Έλα εδώ. Έλα εδώ, άλογο. Έλα πρώτο. Έχεις καινούριο σπίτι. Γαμιέται αυτό το σπίτι, τέλος πάντων. Δεν θα σ' αρέσει. Λοιπόν, αρχίδια. Τώρα τα βάλω παροπλία πάνω στο άλλο. Diamond με σόλ. Ωραία. Τι κάνω. Λοιπόν. Κατέβα. Πούστη. Κάτσε να βάλω και ένα κρεβάτι. Μες στο σπίτι να κοιμηθώ. Γεια σου Μάγι. Πώς έχει ονομάσιο, δεν ξέρω. Λοιπόν. Πού στον Μπούτσο να χώσω το σπίτι. Το σπίτι μου λέω. Εδώ. Θα βάλω κάπου το κρεβάτι εδώ. Πού να το βάλω. Θα το βάλω εδώ. Και εδώ. Θα βάλω διπλό. Λοιπόν, σφρογγόμενα. Αν δεν βρω. Θα έμβατω. Λοιπόν, ξημέρωσα. Ξανά. Πέφτει νύχτα. Πέφτει νύχτα μπορεί καριόλα. Λοιπόν, τώρα να του βάλω όνομα. Τι θέλουμε για όνομα, ξέρω. Ένα αμόνι. Ένα τέτοιο νομίζω. Όχι, δύο θέλουμε λογικά. Κατέβα κάτω. Λοιπόν, αυτό δεν θέλουμε. Τι κάνω. Α, ναι, αυτό θέλουμε, ναι. Σωστά. Θέλω να το ονομάσω. Θα το πούμε Johnny, Jack. Johnny να το πούμε. Johnny. Γιατί δεν γίνεται. Johnny. Εντάξει, οκ, bitch. Τι θέλει. Τι άλλο θέλει, ρε. Τι άλλο θέλει ο Τζόνι. Τι άλλο θέλει ο μπαλάκας γαμπότο για να κινηθεί. Τι πάει να κάνεις εκεί ρε, πάει να γαμίσεις τα λογό μου να σου γαμίσω. Λοιπόν, τι θέλει ο Τζόνι ρε. Ναι. Δεν ονομάζω το πούστη ο Τζόνι. Μήπως θέλει 3. Εντάξει, 3 θα θέλει. Είμαι σίγουρος. Ατσά. Αρχίδια. Λοιπόν, Τζόνι. Σήκω να αλλάξει μόνο κάθε εκεί. Γιόλο, ακούγεσαι παππού. Τι? Ακούγεσαι.
Τώρα θα το πας. Το απόγευμα. Εντάξει. Ναι, τον έβαλα. Τζόνι, μια χαρά όλα. Good. Ήθελε ένα τελικά. Βρε τον Τζόνι. Λοιπόν, αυτό ήταν το part 3. Κάντε like, κάντε subscribe. Δεν θα κάνετε. Και ναι, ας βγάλω το Minecraft. Τελώς. Απενεργοποίηση αποθήκευσης. Οκ. Απενεργοποίηση αποθήκευσης. Οκ. Έξοδο. Οκ. Λοιπόν, κάντε like, κάντε subscribe. Πείτε μου στα comments ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Παίζω μια Minecraft στον καιρό Pro 16. Μπορεί να παίξουμε, αλλά ναι. Bye!